Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό και για το βίντεο βεβαίως γιατί το ανεβάζει πιο πολλές φορές στο YouTube και για το κανάλι και φυσικά για εμένα. Απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλες και όλους γιατί είστε πραγματικά υπέροχοι. Έχετε πάρα πολύ ωραίες ποιότητες και αυτό μπορώ να το διακρίνω από τα σχόλιά σας. Να στείλω μία πολύ ζεστή αγκαλιά και σφιχτή σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας, την εμπιστοσύνη σας, την εκτίμησή σας προς το πρόσωπό μου. Να είστε πάντα καλά όπου και αν βρίσκεστε και φυσικά εννοείται και μια ζεστή σφιχτή αγκαλιά και στην Κύπρο μας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Μια μεγάλη τύχη έρχεται στη ζωή σου και το κάνω με πάρα πολύ αγάπη και αυτό το θέμα όπως κάνω και όλα τα θέματα. Και γι' αυτό πραγματικά εύχομαι και ελπίζω να δούμε για όλους σας εξαιρετικά ανοίγματα. Πάμε να επιλέξετε αμέθιστο, ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια είναι αυτή η μεγάλη τύχη που έρχεται στη ζωή σου. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, αρχιερία. Το ιερό θηλυκό. Πάρα πολλές ερμηνείες βεβαίως σε όλες τις κάρτες της Ταρό, ατέλειωτες ερμηνείες, θα σταθώ στις πιο σημαντικές. Καταρχάς μπορεί να γίνουν κάποιες αποκαλύψεις, να μάθετε κάποια σημαντικά πράγματα, τα οποία μέχρι στιγμής είτε δεν τα γνωρίζατε είτε αποτελούσαν για εσάς μυστήρια. Και βέβαια το να μαθαίνουμε αλήθειες είναι πολύτιμο, δεν το συζητώ και πολύ μεγάλη τύχη, αναμφίβολα. Ένα δεύτερο που έχω να σας πω πάρα πολύ σημαντικό επίσης είναι να έχετε απόλυτη εμπιστοσύνη στο ένστικτό σας, γιατί η κάρτα ονομάζεται και το ιερό θηλυκό, είναι μια κάρτα που ενισχύει τις πνευματικές και εσωτερικές μας δυνάμεις. Άρα πάρα πολύ εμπιστοσύνη στο ένστικτό σας, στα όνειρά σας, σε κάποιες περίεργες έτσι συμπτώσεις εντός εισαγωγικών που μπορεί να σας συμβούν. Έχετε τις κεραίες σας ανοιχτές και παρατηρείτε τα πάντα. Γιατί τα μηνύματα μπορεί έτσι να έρθουν μια στιγμή που δεν τα περιμένετε. Και επίσης βεβαίως να σας πω ότι είναι πολύ πιθανόν να έχετε ήδη ή να έρθει στη ζωή σας ένα γυναικείο πρόσωπο που θα σας προσφέρει σοφία, σοφές συμβουλές και θα σας στηρίξει και σε συναισθηματικές έτσι καταστάσεις που ίσως να δυσκολεύεστε. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε.
Κάποιες είστε πολύ προβληματισμένοι. Κάτι θέλετε να κάνετε, αλλά κάνετε και πισωγυρίσματα, το σκέφτεστε και το ξανασκέφτεστε, ίσως έχετε και κάποιες τύψεις και κάποιες ενοχές για ό,τι χρειάζεται να αφήσετε πίσω σας, προκειμένου να κάνετε αυτό το καινούριο ξεκίνημα. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι η κάρτα σας συμβουλεύει αν κάτι δεν σας καλύπτει στη ζωή σας, εάν κάτι σας προκαλεί στεναχώρια, εάν κάτι σας πληγώνει, θα πρέπει ίσως να πάρετε, είναι δική σας η απόφαση, γι' αυτό είπα το ίσως την απόφαση να κάνετε κάτι άλλο, να αλλάξετε τη ζωή σας με έναν τρόπο που θα σας δώσει μεγαλύτερη χαρά. Καλά, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό το άνοιγμά σας, πραγματικά εδώ δεν μπορεί κανένας να αρνηθεί τη μεγάλη τύχη που έρχεται στη ζωή σας. Γιατί έχουμε την λατρεμένη αυτοκράτηρα, όλο μεγάλη αρκάνα εντωμεταξύ, έτσι, απίστευτο και αυτό, λατρεμένη αυτοκράτηρα, η οποία όταν εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα προμηνύει πάντα μία περίοδο ευημερίας σε όποιον τομέα της ζωής σας κι αν σας απασχολεί. Αν έχει να κάνει με επαγγελματικά, θα βιώσετε μία περίοδο δημιουργικότητας, παραγωγικότητας και μία γυναίκα μπορεί να βρίσκεται στον εργασιακό σας χώρο και να σας βοηθήσει πάρα πολύ. Δεύτερη φορά που ακούμε κάτι ανάλογο στο δικό σας το άνοιγμα, άρα ενισχύεται πάρα πολύ αυτή η ερμηνεία. Και φυσικά εννοείται ότι είναι μια υπέροχη κάρτα και στα αισθηματικά, γιατί δείχνει μια περίοδο που θα νιώθετε έτσι πολύ ερωτική και το συναίσθημα θα πηγαίνει μπροστά και θα αφήνει πίσω τη λογική. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Λοιπόν, πραγματικά αυτό που συμβαίνει σήμερα είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, διότι στα 3 κοψίματα είναι οι 3 κάρτες που ερμηνεύω τώρα και τα 3 είναι μεγάλη αρκάνα. Έχω να σας πω λοιπόν και με αυτή την κάρτα και χαίρομαι πάρα πολύ που απευθύνεται προς εσάς σήμερα το άνοιγμα, έτσι. Γιατί όταν μιλάμε για κάποιον άλλον άνθρωπο δεν είναι θετική κάρτα ο μάγος, για εσάς όμως είναι μια καταπληκτική κάρτα. Σας λέει ότι έχετε στα χέρια σας όλα τα εργαλεία δημιουργίας ή καταστροφής και τη σοφία να επιλέξετε το σωστό σε κάθε περίπτωση. Οποιαδήποτε δημιουργική δουλειά, πάρα πολύ ο μάγος την προάγει πάρα πολύ. Φέρνει επιτυχία. Μπορείτε να κάνετε οτιδήποτε, αρκεί να έχετε την πρόθεση. Γιατί η πρόθεση είναι απαραίτητη προϋπόθεση προκειμένου να ενεργοποιηθεί ο μάγος, ο οποίος σας λέει ναι, εσύ έχεις ικανότητες, έχεις δεξιότητες, έχεις γνώσεις, τα πάντα μπορείς να κάνεις. Ορίμανση προσωπικότητας φέρνει, άρα να σας πω έτσι εδώ με μια πρώτη ματιά, θεωρώ ότι ένας προβληματισμός που πιθανόν να έχετε, ίσως για κάτι που θέλετε να κάνετε και κάπως κάτι νιώθετε ότι σας τραβά και πίσω, αν μέσα σας λέει προχώρα μπροστά, να προχωρήσετε, γιατί θα έχετε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Είναι καταπληκτικές οι κάρτες σας, πραγματικά είναι καταπληκτικές. Το μόνο μπλοκάρισμα είναι εδώ από εσάς, να ξέρετε. Που είναι το πιο συνηθισμένο που κάνουν οι άνθρωποι βέβαια, είτε από φόβο, είτε από ανασφάλεια, είτε από οτιδήποτε. Είναι κάτι κλασικό που το κάνουμε οι άνθρωποι αυτό. Μόνοι μας να μπλοκάρουμε. Ορίστε. Έρχονται και οι καρτούλες από την κυρία Λένορμαν να επιβεβαιώσουν αυτά που σας λέω, οπότε εδώ με αυτή την υπέροχη άγκυρα θα νιώσετε σταθερότητα, θα έχετε σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά. Θα νιώσετε ότι πιάσατε λιμάνι, τι ωραία κάρτα, εντάξει ναι έχουμε και τα φίδια, τι να κάνουμε. Μην λέτε τι θέλετε να κάνετε, μην μοιράζεστε.
Ξέρω, πάνω στον ενθουσιασμό μας οι άνθρωποι λέμε θα κάνω αυτό, θα κάνω εκείνο, θα κάνω το άλλο. Μακάρι όλοι οι άνθρωποι να είχαν μέσα τους αγάπη για τον συνάνθρωπό τους. Να χαίρονταν με τη χαρά του. Δυστυχώς όμως δεν συμβαίνει έτσι. Οπότε εσείς θα προστατέψετε εσάς από τα όποια φίδια μπορεί να βρίσκονται γύρω σας και δεν έχετε και τίποτα να φοβάστε γιατί έχετε πάρα πολύ δυνατές κάρτες, απλώς να προσέχετε. Λοιπόν, και να υπολογίζετε και το χρόνο, έτσι, το χρόνο, γιατί εδώ ο κρεμασμένος, ας πούμε, μπορεί να είναι μια κάρτα η οποία να πάρει πάρα πολύ καιρό, να μείνετε στις σκέψεις, τι να κάνω, να το κάνω, να μην το κάνω. Λοιπόν, εγώ σας λέω ότι φυσικά εννοείται ότι θα σκεφτείτε πάρα πολύ καλά, ειδικά αν είναι κάτι πολύ σημαντικό και σοβαρό για τη ζωή σας, αλλά από εκεί και πέρα μην αφήσετε και άπειρα το χρόνο να τρέχει. Για να δούμε. Πολύ δυνατό και πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα έχετε, να ξέρετε. Δηλαδή πραγματικά πιστεύω ότι θα έχετε πάρα πολύ ωραίες εξελίξεις στα επαγγελματικά σας, το πιστεύω. Κάτι που μπορεί και να μην το περιμένετε καθόλου. Μπορεί να έχετε βεβαίως εργαστεί προς αυτό, αλλά να έχει καθυστερήσει. Εντάξει, και κάπου εκεί μας πιάνει μια απογοήτευση και λέμε μπα, δεν πρόκειται να γίνει. Αυτά τα ανθρώπινα που όλοι μας τα νιώθουμε. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Σας παρακαλώ να φύγετε από εδώ, από αυτή την κατάσταση. Δεύτερη φορά ανοίξα με τον κρεμασμένο. Οκ, να τα σκεφτείτε όλα πάρα πολύ καλά. Εν τω μεταξύ είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει σήμερα. Απίστευτο όμως. Δηλαδή η μεγάλη αρκάνα από όλες τις κάρτες που έχω ανοίξει στην Ταρό, που είναι 4, 5, 6, 7, η 6 είναι μεγάλη αρκάνα, παιδιά. Εντάξει, αυτό είναι απίστευτο. Λοιπόν, ευτυχώς, μετά τον κρεμασμένο ανοίγουμε πιο κινητικές κάρτες, που σημαίνει ότι, θέλετε το χρόνο σας, να τον πάρετε το χρόνο σας. Εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία λέει ότι μπορείς να πετύχεις τα πάντα. Επίσης, μία κάρτα θριάμβου και επιτυχίας. Αρκεί να έχεις στρατιωτικές αρετές. Να μην ακούς τίποτα από όσα μπορεί να σου λένε γύρω σου. Γιατί ο καθένας βγάζει τους φόβους και τις ανασφάλειές του. Οπότε, εσείς στο στόχο σας απόλυτη προσήλωση. Η ζωή σας εδώ με τη βασίλισσα των Ράβδων, που μπορεί να είστε κι εσείς, έχουμε εδώ το ζώδιο του Κρυού και εδώ έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου, δεν έχουμε άλλα ζώδια. Λοιπόν, μπορεί να είστε εσείς εδώ και θέλω να είστε εσείς, είτε είστε τα αγόρια είτε τα κορίτσια μου, γιατί οι φιγούρες στην Ταρό δεν έχουν φύλο, πολύ απλά. Είναι όμως η πιο δυναμική βασίλισσα, είναι ηγέτης, οι ρυθμοί της ζωής ανεβαίνουν πολύ, έχει στόχους, της αρέσουν οι καινοτομίες, είναι ανοιχτή και δεκτική στα καινούρια πράγματα, είναι πάρα πολύ θετική κάρτα για τα επαγγελματικά και για τα ερωτικά σας επίσης δηλώνει έτσι. Πάθος. Είναι αυτόνομη, είναι ανεξάρτητη, δεν την κάνει κανένας καλά αυτή είναι, δηλαδή με την έννοια δεν μπορεί να τη χειριστεί κανείς, γιατί έχει πάρα πολύ δυνατή προσωπικότητα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, δεν έχουμε πολύ συγκεκριμένη κατεύθυνση στο άνοιγμά σας, που σημαίνει τι, δεν μπορώ να σας πω ξεκάθαρα αν αυτή η πολύ μεγάλη τύχη για το ότι θα έρθει η μεγάλη τύχη, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Καθόλου δεν το αμφισβητώ, γιατί έχετε πάρα πολύ δυνατές και πάρα πολύ θετικές κάρτες. Απλώς δεν μπορώ να σας πω ξεκάθαρα εάν αυτό είναι στα επαγγελματικά σας ή αν είναι στα αισθηματικά σας. Για κάποιον λόγο θα μοιραστώ το ένστικτό μου μαζί σας και θα σας πω ότι θεωρώ ότι έχει να κάνει με τα επαγγελματικά σας. Πραγματικά μια τεράστια επιτυχία. Μπορεί να πάρετε προαγωγή, να γίνετε διευθυντές. Κάτι πάρα πολύ ωραίο και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Εξαιρετικό άνοιγμα και
ήθε να επαληθευτώ. Με πολύ χαρά θα περιμένω να μου γράψετε έτσι, όταν έρθει η ώρα η καλή, να μου γράψετε ότι ναι, όντως έγινε αυτό. Θα χαρώ, πραγματικά θα χαρώ πάρα πολύ, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει προσπαθήσει έτσι για κάτι να πετυχαίνει το στόχο του. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια μεγάλη τύχη έρχεται στη δική σου τη ζωή. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, συγγνώμη και εκτιμένη ταχύτητα παιδιά, αλλά το θυμήθηκα πολύ εγκαίρος, ότι πρώτα θα ανοίξω μία κάρτα από Μεγάλη Αρκάνα, το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό το σημερινό μας άνοιγμα. Δύναμη, τέλεια, έτσι, τέλεια. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Ακόμα και αν βρίσκεστε σε μια φάση ζωής που νιώθετε ότι δεν έχετε καμία δύναμη μέσα σας, έχετε, το ξέρετε ότι έχετε, κατά βάθος το ξέρετε ότι έχετε. Επίσης η δύναμή σας καλεί να έχετε υπομονή και επιμονή, γιατί μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να πετύχετε σχεδόν τα πάντα στη ζωή σας. Και βεβαίως επίσης η δύναμη καλεί να αναγνωρίσουμε τα πάθη μας και τις αδυναμίες μας και να κυριαρχήσουμε εμείς σε αυτά και να μην αφινόμαστε και να γινόμαστε έρμεο. Αυτή είναι η πραγματική δύναμη, γιατί όλοι οι άνθρωποι έχουμε μέσα μας φως και σκοτάδι. Έχουμε όμως και ελεύθερη βούληση και μπορούμε να αποφασίζουμε τι θέλουμε να πηγαίνει μπροστά. Αυτή είναι η πραγματική μας δύναμη και φυσικά εννοείται ότι όλοι οι άνθρωποι την έχουμε, γιατί όλοι οι άνθρωποι ερχόμαστε έτσι τουλάχιστον με τα ίδια ψυχικά χαρίσματα. Το τι καλλιεργεί ο καθένας μας στην πορεία της ζωής είναι φυσικά και θέμα χαρακτήρα, αλλά και θέμα προσωπικών επιλογών. Για να δούμε τα υπόλοιπα εδώ. Ορίστε, έρχεται και το παλικαράκι αυτό το γλυκούλι. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον ακόλουθο κούπα. Έρχεται ένας έρωτας στη ζωή σας. Πώς θα το κάνουμε τώρα, δεν κρύβεται. Κοιτάξτε εδώ τι ωραίο είναι αυτό το παλικάρι, τι ωραία ρούχα που φοράει. Καταπληκτικά. Λοιπόν, ένας καινούριος έρωτας φαίνεται ότι έρχεται στη ζωή σας. Πάρα πολύ ωραία, για να δούμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε την αρχιέρεια, η οποία μιλά για αποκαλύψεις, μιλά για γεγονότα τα οποία μπορεί να σας, για κάποιες μάλλον καταστάσεις που μπορεί να είναι λίγο θολό το τοπίο, εδώ φαίνεται ότι θα ξεκαθαρίσει, να ακούτε το ένστικτό σας το 100%, γιατί η αρχιέρεια φέρνει και σοφία, αλλά και ενδυναμώνει πάρα πολύ τα ψυχικά μας χαρίσματα. Και δεν αποκλείεται και μία γυναίκα έτσι να είναι κοντά σας, να σας βοηθάει, να σας συμβουλεύει, να σας μεταφέρει τη σοφία της όπου μπορεί και όπως μπορεί, προκειμένου έτσι να σας βγάζει και από δύσκολες καταστάσεις ή να σας συμπαραστέκεται, οτιδήποτε, ή να σας δίνει τη γνώμη της. Για να δούμε. Μάλιστα, λοιπόν. Εδώ έχουμε μία κάρτα που σηκώνει πολλή συζήτηση. Δεν ξέρω ποιοι από εσάς μπορεί να είστε σε μία σχέση η οποία να σας κάπως να μην τραβάει αυτή η σχέση. Όσοι είστε σε μία τέτοια σχέση, η κάρτα σας λέει ότι χρειάζεστε περισσότερη συναισθηματική σταθερότητα. Και σας ρωτάει, είναι αυτό που πραγματικά θέλεις? Βεβαίως ξέρω πάρα πολύ καλά ότι όσοι πραγματικά είστε σε μία τέτοια φάση, είναι πολύ δύσκολο να φύγετε από εκεί, γιατί έχουμε τεσάρι εδώ
Και τα τεσσάρια είναι συνήθως σταθερά και αμετακίνητα. Είναι όπως ένα τραπέζι με 4 πόδια. Δεν μετακινείται με τίποτα. Δεν κάνει έτσι. Βέβαια θα μου πείτε αν δεν πατάει καλά, ναι. Αν το ένα ποδαράκι είναι λίγο πιο κοντό, ναι. Για να δούμε. Σας το λέω, σίγουρα έρχεται κάτι πάρα πολύ ωραίο στη ζωή σας. Κάτι που θα σας γεμίσει χαρά, θα σας γεμίσει αισιοδοξία, θα σας γεμίσει ελπίδα. Πραγματικά θα νιώσετε μία ανάταση. Μία ανάταση. Και ένα διλημματάκι. Λοιπόν, όσοι ασχολείστε με το εμπόριο, να ξέρετε ότι θα σκίσετε. Θα πάτε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά όμως, με αυτή την καρτούλα εδώ. Έρχονται ωραία πράγματα στη ζωή σας, δεν πιστεύω να έχετε παράπονο. Πολύ ωραία πράγματα έρχονται και εγώ σας τα εύχομαι ολόψυχα, εννοείται. Στα οικονομικά θα πάτε πάρα πολύ καλά, σας το ξαναλέω. Wow! Wow! Λοιπόν, δεν θα πάτε μόνο στα οικονομικά καλά, θα πάτε παντού καλά. Καταπληκτικό, υπέροχο, καταπληκτικό. Λοιπόν, έχω συγκλονιστεί, δεν ξέρω παιδιά τι γίνεται. Όταν πάω να βάλω λίγο πιο κοντά την κάρτα του ήλιου, τη συγκεκριμένη κάρτα όμως, από τη συγκεκριμένη ταρό, σκοτεινιάζει η οθόνη, δεν μπορεί να αντέξει τη λάμψη του ήλιου προφανώς. Λοιπόν, για να δούμε αυτό. Αυτό δεν αντιδράει εδώ, στον άσο μπαστούνι. Λοιπόν, ο ήλιος είναι μία κάρτα, μία από τις 2 καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον ταρό. Η κάρτα πάντα φέρνει ευτυχία, επιτυχία, ολοκλήρωση, θετική σκέψη. Είναι πραγματικά η κάρτα, εγώ την ονομάζω jackpot, γιατί πιάνει τα πάντα, όλους τους τομείς της ζωής σας. Και φυσικά την υγεία και τα χρήματα, πλούτος δηλαδή, τα πάντα. Τι θέλετε και δεν θέλετε, όλα είναι μέσα. Λοιπόν, μια πολύ μεγάλη επιτυχία σας περιμένει. Πολύ μεγάλη. Ιδιαιτέρως όσοι ασχολείστε έτσι και με δημιουργικούς τομείς, αλλά και πέραν αυτού με ό,τι κι αν ασχολείστε, είναι μια κάρτα που φέρνει αυθονία, που φέρνει ζωντάνια, που φέρνει ενθουσιασμό. Θα ξεχωρίσετε, πραγματικά θα ξεχωρίσετε και θα σας θαυμάζουν όλοι. Τι ωραίο άνοιγμα που έχετε και πόσο πολύ χαίρομαι για εσάς. Και εδώ δίπλα αυτός ο άσος εδώ είναι ο άσος μπαστούνι. Ο άσος μπαστούνι έχει ταυτιστεί με την ερωτική πράξη. Όμως και αυτό, γιατί όχι. Όμως πέρα από αυτό, να ξέρετε ότι είναι μια εξαιρετική κάρτα, μιλάει για καινούργια ξεκινήματα, δημιουργικά ξεκινήματα. Και παρόλο που είναι άσος και δεν μπορεί να μας εξασφαλίσει μακροπρόθεσμα τι θα γίνει, παρόλα αυτά όμως σας λέει ότι έχετε την ικανότητα και όλα τα προσόντα να πετύχετε ό,τι και αν είναι αυτό που θέλετε να ξεκινήσετε. Έχετε ένα συγκλονιστικό άνοιγμα, δηλαδή και οικονομικά και στα αισθηματικά σας κάτι φαίνεται ότι έρχεται. Θα ζητήσω μία διευκρίνηση εδώ για τα συναισθηματικά σας, για το καινούριο μάλλον, έτσι. Να δούμε τι είναι αυτό το καινούριο, ό,τι θέλουν οι καρτούλες να μας πούνε και κατά τα λοιπά, όπως σας είπα, έτσι, πολλές επιτυχίες σας περιμένουν. Είναι μία σχέση η οποία θα έρθει στη ζωή σας και θα βρείτε ισορροπίες. Τι ωραίο! Οκ, πήραμε και μια απάντηση εδώ. Έχουμε τα 3 ζώδια του νερού βεβαίως, γιατί έχουμε κούπες εκεί. Να το πούμε και αυτό. Τα οικονομικά τα είπαμε πάρα πολλές φορές. Θα σας πω άλλη μια φορά μερικές λέξεις κλειδιά για τον ήλιο, γιατί αυτή είναι η πιο δυνατή κάρτα που έχετε, μια και έχει και τον υψηλότερο αριθμό, είναι το 19.
Λοιπόν, πάμε. Αισιοδοξία, ζωντάνια, γονιμότητα, καλή υγεία, επιτυχία, ευτυχία, επιβράβευση, σιγουριά, πλούτη, προαγωγή. Όλα μέσα, όλα μέσα. Λοιπόν, σας τα εύχομαι ολόψυχα. Καταπληκτικό το άνοιγμά σας και με πολύ μεγάλη χαρά θα περιμένω να μου γράψετε όποτε έρθει η ώρα η καλή, η ευλογημένη, ότι όντως επαληθεύτηκε αυτή η καταπληκτική πρόβλεψη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποια είναι αυτή η μεγάλη τύχη που έρχεται στη ζωή σου. Πρώτα θα ανοίξουμε βεβαίως μια καρτούλα μεγάλη αρκάνα. Μάλιστα, δεύτερη φορά. Όπως και να το κάνουμε είναι εντυπωσιακό γιατί έχουμε εδώ 21 κάρτες, παιδιά. Την έβαλα μέσα γιατί βγήκε στο αμέσως προηγούμενο άνοιγμα. Την έβαλα μέσα, ανακάτεψα, έκοψα, οπότε και για σας αυτό είναι το πιο σημαντικό σας μήνυμα, μέχρι στιγμής τουλάχιστον, ότι έχετε τη δύναμη ώστε να μπορέσετε να πετύχετε ό,τι και αν είναι αυτό που θέλετε στη ζωή σας, καθώς επίσης ότι θα πρέπει να κοιτάξετε μέσα σας, να αναγνωρίσετε τα πάθη σας, τις αδυναμίες σας, οτιδήποτε μπορεί να σας κάνει να φαίνεστε ότι δεν έχετε εσείς τον έλεγχο της ζωής σας. Και βεβαίως αφού τα δείτε όλα αυτά και τα αναγνωρίσετε και αποδεκτείτε και τα φωτεινά και τα σκοτεινά σημεία σας, όπως όλοι οι άνθρωποι έχουμε, μετά μπορείτε να κυριαρχήσετε εσείς, να επιλέξετε εσείς δηλαδή τι είναι αυτό που θέλετε να κρατήσετε στη ζωή σας μπροστά και να το ελέγχετε εσείς, γιατί το σίγουρο είναι ότι έχετε φυσικά τη δύναμη. Πάμε να δούμε τι άλλα θα δούμε εδώ. Ένα ταξίδι με αεροπλάνο για κάποιους, κάποιες αλλαγές έρχονται στη ζωή σας. Μπορεί να λυθεί ένα πρόβλημα το οποίο μπορεί να σας ταλαιπωρεί για καιρό. Αν όντως υπάρχει κάτι το οποίο σας ταλαιπωρεί για καιρό, να ξέρετε ότι επειδή εδώ έχουμε σπαθιά και εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα και εδώ έχουμε το ζώδιο των Διδύμων, που σε λίγες μέρες κιόλας θα περάσει ο ήλιος στους Διδύμους. Αν λοιπόν όντως υπάρχει κάποιο θέμα που σας απασχολεί, να ξέρετε ότι πρέπει να βάλετε μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Γιατί αυτό κάνουν πάντα τα σπαθιά. Λοιπόν, και επίσης κάτι πολύ σημαντικό είναι να προσέχετε το υπερβολικό στρες, γιατί είναι μια κάρτα πολύ υψηλής ενέργειας και μπορεί να φέρει και στρες, έντονο στρες. Αυτό θέλει λίγο έλεγχο από εσάς και δύναμη. Να, η δύναμη εδώ είναι. Μάλιστα, μπήκε και το ζώδιο του εγώ καιρό στο κάδρο με μια δύσκολη κάρτα, έτσι, μεγάλη αρκάνα, είναι ο διάβολος. Ο διάβολος, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με οτιδήποτε θρησκευτικό, καμία σχέση, δείχνει τον εγκλωβισμό σε μια κατάσταση από την οποία μπορεί να πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να βγείτε. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν που εμφανίστηκε η δύναμη σε όσους από εσάς ανταποκρίνονται αυτά που λέω. Είναι το πρώτο και πιο δυνατό σας μήνυμα. Έχεις τη δύναμη να φύγεις από εδώ. Και να κυριαρχήσεις εσύ. Γιατί μιλά και για κάθε είδους εξάρτηση ο διάβολος. Δηλαδή, μπορεί να είναι, η εξαρτήση δεν είναι μόνο από ουσίες, μπορεί να εργασιομανία, είναι το σεξ, είναι το φαγητό, είναι πάρα πολλά. Ατέλειωτες είναι οι εξαρτήσεις που μπορεί να έχουμε.
Τώρα επίσης μπορεί να μιλά για μια δύσκολη κατάσταση, μπορεί να κληθείτε να αντιμετωπίσετε, να έχετε να δώσετε μια μάχη και έρχεται να συνδυαστεί και με την πρώτη σας καρτούλα, οπότε σας λέω και πάλι λογική και ταχύτητα. Αυτά είναι τα όπλα σας ώστε να κερδίσετε την όποια πρόκληση. Μάλιστα, λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο άνοιγμα, εδώ έχουμε λίγο ζόρικες καταστάσεις, έχουμε και ένα πύργο, φαίνεται ότι κάτι που είναι σαθρό θα γκρεμιστεί. Εάν το γνωρίζετε ήδη, καλό είναι να το κάνετε εσείς, να το γκρεμίσετε εσείς, προτού γκρεμιστεί από μόνο του, αν το θέλετε. Γιατί η κάρτα λέει ξεκάθαρα ότι αφενός οποιαδήποτε κατάσταση γκρεμίζεται όταν εμφανίζεται ο πύργος, είναι από προβλήματα τα οποία τα γνωρίζετε και είναι πολύ πιθανό να τα αμελείτε, να τα σπρώχνετε πίσω. Άρα λοιπόν έχετε το περιθώριο να κάνετε και αυτό. Διαφορετικά, σε κάθε περίπτωση το θετικό που φέρνει ο πύργος είναι ότι αποκαλύπτει αλήθειες, οι οποίες είναι απαραίτητες για να συνεχίζουμε τη ζωή μας. Εδώ, το δρεπάνι, βλέπετε και τα στάχια, έτσι. Ό,τι σπείρεις, αυτό θα θερήσεις. Άρα λοιπόν για κάποιους μπορεί να έχει έρθει η ώρα της ανταμοιβής. Παιδιά, τι γίνεται σήμερα με αυτή την κάρτα, δεν το πιστεύω, ειλικρινά. 3 στα 3, όλοι σε δίλημμα είστε. Γιατί? Λοιπόν, εδώ όμως έχετε μια πάρα πολύ ωραία κάρτα. Μιλάει για προστασία, μιλάει για ασφάλεια, έτσι, και αυτό είναι υπέροχο συναίσθημα να το νιώθουμε, ότι είμαστε ασφαλείς, ότι είμαστε προστατευμένοι, ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε να καλύπτουμε τις ανάγκες μας προς το ζήν, και εδώ η πολική αρκούδα έρχεται αυτό να σας το δηλώσει ξεκάθαρα, ξεκάθαρα. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Αλλαγές, παιδιά, αλλαγές. Το δικό σας το άνοιγμα πραγματικά, έτσι, είναι κυρίως εκεί προσανατολίζεται, σε μεγάλες αλλαγές. Εδώ έχουμε την άλλη μία κάρτα που μιλάει για αλλαγές, με τη διαφορά ότι δεν έχουμε, εδώ έχουμε ήρεμες ενέργειες. Εντάξει. Επιτέλους. Λοιπόν, ξέρετε ότι δεν με ευχαριστεί καθόλου έτσι να ανοίγω ζόρικες κάρτες, καθόλου όμως. Πάντα θέλω και πάντα με πάρα πολύ αγάπη κάνω κάθε άνοιγμα και θέλω σαφέστατα να υπάρχει και ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Το ξέρω πως δεν μπορεί να γίνει πάντα, διότι η ζωή δεν είναι έτσι. Λοιπόν, παρόλα αυτά όμως επιτέλους βγάζω έναν αναστεναγμό και έχω να σας πω τα εξής. Όντως έρχονται αλλαγές στη ζωή σας, αυτό είναι κάτι το οποίο το έχουμε δει ξεκάθαρα. Από εκεί και πέρα όμως, εδώ είναι πιο ήρεμες οι ενέργειες των αλλαγών όπως σας είπα. Εδώ έχουμε την κάρτα η οποία έχει τόσο μεγάλη δύναμη και μιλά για το μέσα σας κυρίως, έτσι, για τις αλλαγές που θα κάνετε εσείς μέσα σας, οι οποίες μπορούν να σας βοηθήσουν και στο να ανακαλύψετε τον πραγματικό σας προορισμό σε αυτή τη γη. Σε αυτή τη ζωή αν προτιμάτε. Αν νιώθετε πάρα πολύ έντονο στρες, δεύτερη φορά έχουμε μία κάρτα η οποία αναφέρεται σε πολύ έντονο στρες, να ξέρετε
ότι επειδή απεικονίζεται η συγκεκριμένη κάρτα πάντα με το παράθυρο μιας εκκλησίας φωτισμένο, λέει ότι υπάρχει βοήθεια, ότι υπάρχουν άνθρωποι δίπλα σας, οι οποίοι μπορεί να σας βοηθήσουν έτσι λίγο να ηρεμήσετε, να καλμάρετε και να βρείτε τη δύναμη μέσα σας, να πάρετε εσείς τα ενία της ζωής σας, γιατί έρχεται ένα καινούριο ξεκίνημα και αυτή είναι η μεγάλη τύχη που έρχεται στη ζωή σας, το οποίο είναι ανέλπιστο και θα σας οδηγήσει πολύ πολύ μακριά από οτιδήποτε αρνητικό κι αν βιώνετε μέχρι τώρα, κυρίως επαγγελματικά το βλέπω, επαγγελματικό-οικονομικά, γιατί έχουμε από πάνω, είπαμε, την πολική αρκούδα που σας δίνει αυτή την προστασία, την ασφάλεια και τη σιγουριά, και εδώ έχουμε έναν υπέροχο λατρεμένο άσο πεντάκτηνο. Οι άσοι είναι πάντα δώρα όταν εμφανίζονται σε ένα άνοιγμα, και ο συγκεκριμένος αποτελεί το θεμέλιο για κάθε είδους σχέδιο και πολύ πολύ θετική κάρτα για κάθε καινούριο ξεκίνημα, εξαιρετικός ιονός, είναι το γόνιμο έδαφος πάνω στο οποίο μπορεί να καρποφορήσει κάθε ιδέα σε οποιονδήποτε τομέα της ζωής σας κι αν είναι αυτό, γιατί τα πεντάκτηνα πάντα θέλουν ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά, και αυτά ακριβώς σας φέρνει αυτός ο άσος και αυτό το καινούριο υπέροχο ξεκίνημα που έρχεται στη ζωή σας. Όποια λοιπόν δυσκολία κι αν έχουμε δει μέχρι εδώ, όλα ξεκαθαρίζουν, οι αλλαγές θα γίνουν, είτε τις θέλετε είτε δεν τις θέλετε, έτσι συμβαίνει συνήθως στη ζωή μας, γίνονται οι αλλαγές είτε τις θέλουμε είτε δεν τις θέλουμε. Όμως όταν έχουμε τη δύναμη επάνω, σημαίνει ότι μπορείτε τα πάντα όμως να τα καταφέρετε και να ανταποκριθείτε και συναισθηματικά και εδώ και σε κάθε επίπεδο. Ό,τι κι αν είναι αυτό το υπέροχο καινούριο που έρχεται στη ζωή σας, σας το εύχομαι ολόψυχα. Και φυσικά θα περιμένω με πάρα πολύ χαρά να μου επιβεβαιώσετε αυτό το καταπληκτικό άνοιγμα που έχετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.